ενώνω φτέρνες, καλό φλεξ στα πέλματα. Μέση κολλημένη στο πάτωμα. Εισπνοή ανοίγουμε πλευρά εκεί που είμαστε. Εκπνοή τα πλευρά κλείνουν, ενεργοποιώ κόκκινα και σηκώνομαι ψηλά. Εισπνοή το αριστερό μου πόδι, θα τεντώσει δάχτυλα, θα σηκωθεί τεντωμένο προς τη μύτη μου και εκπνοή με φλεξ θα κατέβει ίσα που θα μπει στη μπάλα. Εισπνοή σηκώνεται πόδι τεντωμένο και εκπνοή μακραίνω κλείνοντας πλευρά. Εισπνοή σηκώνω το πόδι μου και εκπνοή το μακραίνω έτσι. Εισπνοή ανοίγω πλευρά και εκπνοή πολύ ωραίο πέντε. Εισπνοή σηκώνω και εκπνοή κλείνω 4. Εισπνοή και εκπνοή 3. Εισπνοή τεντώνει καλά και εκπνοή 2. Εισπνοή τελευταία μας φορά, παλμός προς τα πάνω, 10, 9, 8, 7 και 6, τεντώστε γόνατο 5, 4, 3, 2, μείνετε ψηλά εισπνοή, εκπνοή ακουμπάω πόδι, μακραίνω έναν σπόνδυλο προς το πάτωμα και χαλαρά.